Please welcome to Lazarus World. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο και σήμερα θα κάνουμε το part 2 μαζί εδώ με το Διονύση του Survival. Ωραία. Λοιπόν, να εξηγήσουμε. Αρχικά είχαμε κάνει μια προσπάθεια να βγάλουμε το part. Πεθάναμε και κανονικά ήταν να βάλω τις καλύτερες στιγμές στο τέλος, αλλά ο κύριος από εδώ πέρα, αυτός εδώ που κοιτάω, εγώ είμαι αυτός, τα διέγραψε όλα, οπότε δεν θα βάλω. Εντάξει, αυτή δεν θα κάνουμε, πώς δεν το ξέρω εγώ. Αλλά, ποιο είναι το θέμα, πεθάναμε και οι δύο. Πάμε λίγο, ναι. Και τώρα έχουμε φτιάξει κάποια πράγματα, αλλά τι δεν έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Δεν σας έχουμε δείξει πώς φτιάξαμε τη βάση μας, off camera, από το πρώτο part είναι έτσι η βάση, οπότε... Λάζαρα, σε διακόψω λιγάκι. Για πες. Άμα θέλετε να δείτε το part 1, είναι στο κανάλι. Ναι, είναι στο κανάλι το οποίο θα το κάνουμε στην περιγραφή. Αρχίσαμε αυτή τον υπέροχο κόσμο, τον αρχίσαμε. Επειδή είδαμε ότι σας άρεσε, αρκετά βασικά σας άρεσε, κάνουμε και το part 2. Ευχαριστούμε πολύ για το support και είμαστε εδώ πέρα εμείς για όλους. Ωραία. Και τώρα ήρθε η ώρα να σας δείξουμε το βάση. Αλλά πρώτα, κλειστή. Ναι, sorry. Να σας πω να πατήσετε ένα like, κάντε και ένα comment, πείτε μου τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε ωραίο η βάση μας και τι άλλες ιδέες έχετε να κάνουμε. Είμαστε κομπλέ και πάμε να δείξουμε τη βάση. Εντάξει Διονύση? Εντάξει, πάμε. Ναι, φύγαμε. Αρχίζουμε με το hall, έξω ο Διονύσης. Και αρχίζουμε με το hall, που έχουμε ένα απλό τσαστάκι. Είδατε κάποια spoil, δεν πειράζει. Αυτό είναι από το πρώτο part. Και εδώ έχουμε φτιάξει προς τα κάτω κατεβαίνουμε. Εδώ είναι τα bedrooms. Ναι, μια μικρή σκάλα. Αυτό είναι το Διονύση και αυτό είναι το δικό μου. Το δικό μου, αυτό μην ρωτήσετε γιατί το έχω κάνει, απλά το έκανα. Δεν έχουμε κάτι, απλά είναι εδώ πέρα. Αυτό είναι το δωμάτιό μου. Το οποίο δεν είναι κάτι το σπουδαίο, το έχω τελειώσει καν. Δεν πρόλαβα. Εντάξει, γι' αυτό έχουμε. Το ένα από πέτρα, το άλλο από ξύλο. Και εδώ πέρα πάμε για chest room. Δεν το έχουμε κάνει ακόμα chest room, αλλά έχουμε βάλει μέχρι τώρα δύο. Ναι, δύο chest. Για αρχή μωρέ. Και εδώ πέρα οι φάρμες μας, οι οποίες είναι και έτοιμες. Και δεν είναι φάρμα. Ναι, είναι έτοιμη. Όποια μάζεψε και πατάτες εδώ. Χαμός. Έχω και 6 πατάτες, τις οποίες τις φάρμες τις φτιάξαμε και στο προηγούμενο part. Ναι, που δεν έγινε part, αλλά ναι. Ναι, το οποίο δεν έγινε ποτέ, δυστυχώς. Έχω πολλούς σπόρους για σιτάρι και έχουμε μικρή φάρμα, οπότε πρέπει να τη μεγαλώσουμε. Κάτι πρέπει να έχει πάθει, ξαναόργωσέ το λίγο. Δεν έχω την τσάπα που πέθανα. Δεν έχω τσάπα. Ναι, έχεις πεθάνει, το ξέχασα. Εντάξει, δεν πήρες, τα φτιάξαμε. Ωραία, περίμενε να μαζέψω και λίγο dirt. Για να μεγαλώσουμε λίγο τη φάρμα. Ναι, όντως. Έξω εγώ στα παιδιά εδώ πέρα έχουμε δύο chest. Αυτό εδώ πέρα είναι που βάζουμε τους καρπούς. Όχι, κρατικά. Τους καρπούς μας. Και αυτό εδώ πέρα είναι που βάζουμε τα σπόρια. Όταν είναι. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε μια χάμπα εγώ, παιδιά. Να φτιάξεις. Στο crafting table. Οκ. Πάω να βάλω κάποια saplings. Έχουμε πέτρες. Έχουμε ρε, είναι στο chest room. Στα αριστερά. Ναι. Παίζει να έχουμε και 4 stack πέτρες. Παναγία μου. Όχι, εγώ 2 θέλω. Πήρα 3, εντάξει. Εδώ πέρα. Ωραία, εγώ μαζεύω και λιγάκι. Ωραία. Όχι, δεν ψόφισα, απλά έφαγα λίγο full damage και το πω. Αλλά μισή καρδιά, μιλάω για μισή καρδιά. Οκ, εντάξει, χαλαρά. Έλα. Ναι, μου χαλάει λίγο το CD τώρα που την έχω φτιάξει στη φάρμα, δεν πειράζει καθόλου. Επίσης μάζεψα και coal και ξύλο αρκετό, το coal το έχω βάλει μου φέρνεις και εμένα λίγο coal και θέλω να φτιάξω τόρτσες. 5 coal είναι κομπλέ. Ναι, μια χαρά. Σκέψου γιατί δεν είναι κακό να κρατήσουμε και λίγο φαγητό στο σπίτι. Ναι. Αυτό να ψήνετε, βάζω στο ξέριστημα. Ωραία, βάζω λίγα pork chops. Ο John Pork. Shout out στο παιδί.
Ωραία, πάμε να δούμε μια σπηλιά. Μια σπηλιά που δεν έχουμε εξερευνήσει και δεν έχουμε πεθάνει φυσικά. Ναι. Πάμε φάση σε κάτι μεγάλο, να βρούμε κανένα diamond. Μιας και τα diamond και να βρούμε, δεν έχουμε iron pickaxe. Οπότε πρέπει να βρούμε iron. Ξεκινάμε τα βασικά. Αυτό. Δεν έχουμε iron. Το βασικό. Βρήκα μια μικρή σπηλιά. Δεν είναι καν σπηλιά. Μια μεγάλη μικρά έχουμε όμως. Ναι, το ξέρω, απλά μπας και είχε τα μέσα, ήθελα να δω. Για κάτσε. Δεν δει το άλλο εκεί. Εγώ ψάχνω εδώ. Α, τα αριστερά έχω πάει, να ξέρεις. Ναι, είμαι από πίσω στο ακριβώς. Α, οκ. Δεν βρίσκω κάτι, εγώ το πάμε δεξιά, πάμε δεξιά. Γιατί, μην τρέχεις και χαλάς το τζάμπα. Π.χ. εγώ έχω μόνο 7 μπριζόλες. Εγώ έχω πολλές. Ω, κοτάς. Εντάξει, ας την κότω τώρα, πάμε με την έφαγα. Δηλαδή, τη σκότωσα, αυτό είναι, την έφαγα. Εδώ έχει μια σπηλιά, νομίζω. Να σου πω, βασικά όχι, γιατί μπαίνουμε στη σπηλιά. Τίποτα. Ωραία, πρέπει να βρούμε όμως έγκαιρα σπηλιά για να μπούμε γιατί νυχτώνει. Και θα πέσουν όλα πάνω μας. Α, cool, αλλά άστο το. Έλα μαζί μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Αμάν! Παναγία. Λάβα. Και λάβα. Αυτή τη φορά λέω να την κλείσω τη λάβα. Πάμε από εδώ. Εδώ που πάει η λάβα. Όχι, iron. Ναι, το ξέρω. Το bridging. Gold. Πάμε από εδώ. Ναι, έλα μαζί μου. Iron πάνω στο κεφάλι σου. Ναι, το έχω δει. Πάνω ακριβώς εκεί. Αυτό σου είπα τι είδα. Πήγαινε πάρ' το. Α, ναι. Οκ, sorry, το άκουσα. Πρέπει να πάμε από την άλλη. Ναι, καλό. Α, το παίρνεις και με πέτρινη αξίνα το λάπης. Δεν το ξέρω. Οκ. Iron. Το είδα, εγώ το είδα γι' αυτό. Δεν το είχα δει. Οκ, και αυτό vein. Κι άλλο vein. Είμαστε κολόφαρδοι. Είμαστε πολύ κολόφαρδοι. Ναι, κι άλλο vein. Ωραία. Λέω να μην πάμε από εκεί. Έχω αμφιβολίες. Δεν είναι καλό από εδώ. Άλλα διαμάντια λίγο πιο κάτω σε αυτό το μικρό άγγι. Και είναι όμως γύρω από λάβα τα διαμάντια. Ναι, το πήρα το διαμάντι. Μπράβο, έτσι. Βαρέστε ένα στον άλλον, έτσι, μπράβο. Έτσι, και τρεις σκελετοί. Και δυο, ένα στον άλλον. Βρήκα σπόνερ από σκέλετο, νομίζω. Και σε αυτό είχε ένα βιβλίο. Βασικά, πρέπει όμως να φτιάξουμε και ένα αέρα. Όπα. Αρχίζω και βάζω το όρτις εδώ για να βλέπουμε. Έχω μόνο 2 κόουλε, ξέρεις. Οπότε... εδώ είναι νερό. Και το νερό που βοηθάει, είπαμε. Δεν θυμάσαι. Ναι. Είχα βρει διαμάντια. Λάπης. Άστο, έλα από εδώ. Λάπης και κόουλ. Όχι, δεν είναι. Σίγουρα. Ναι, αλλά είναι style. Κι άλλα λάπης. Και φτάνει, έχουν πάει πολλά νομίζω, ρε. Ρε, περίμενε. Έλα μαζί μου. Εδώ πάει. Μόλις κάναμε τον κύκλο. Πω. Όχι, δεν τον κάναμε. Όχι, κάναμε. Όχι, τον κάναμε, οπότε δεν πάμε από εδώ που είναι το νερό, Λάζαρε. Ναι, άρα πάμε προς τα κάτω, ρε. Ναι, άρα πάμε από εκεί που είναι η λάβα. Οπότε έλα μαζί μου. Να, εδώ είναι. Ωραία, φίλε, ακόμα να φύγει η λάβα, ρε φίλε. Πόσο πάνω ήταν. Και η λάβα συνέχιζε από εδώ, νομίζω. Ναι, από εδώ. Damn! Από εδώ, να, είδες. Μπρο. Ναι, προσοχή. Anyway, βρήκαμε και δίσκο και spawner. Ωραία. Καλό αυτό. Και κακό και κακό. Μάνα μου! Τι είναι αυτό, πάμε μες στο νερό. Έπεσα. Καλή τύχη. Κανένα διαμάντι. Διαμάντια! Κανένα διαμάντι. Δεν έχουμε pickaxe, οπότε... Έχουμε iron pickaxe. Πόσο πέτρα έχει? Βασικά μαζεύουμε πέτρα απλά. Έχω εδώ. Α, δεν έχω πέτρα. Πόσο πέτρα έχει? Ένα. Εγώ έχω 4. Wow. Απλά μαζεύουμε ναι, πέτρα. Αυτό δεν μπορείς να φτιάξεις πέτρα. Κάτσε, νομίζω έχει ένα update που μπορείς να φτιάξεις πέτρα. Φούρνο με αυτή την πέτρα. Καταρχάς να δούμε άμα έχει άλλα και άλλα διαμάντια πιο κάτω, ξέρω εγώ. Ένα φαίνεται να είναι, αλλά με τον κόλπο το οποίο έχω μάθει από το YouTube
Δεν μου το έχει μάθει παππούς μου. Σκάβουμε γύρω γύρω από το διαμάτι και μπορεί να βγούμε, ξέρω εγώ. Όχι, εντάξει. Ναι, πάμε λίγο. Ναι! Πιάνω! Ναι, στο είπα! Ωραία! Έβαλα έναν κάτω, βάζω iron εγώ, έχει coal. Καλό, δεν πειράζει. Έχω 4 θα βάλω ξύλο. Αναγκαστικά εγώ θα βάλω λίγο ξύλο. Έχω 4 coal, ρε, βγάλ' το. Όχι. Καλά. Βγάλ' τώρα να βάλω coal. Καλά, βάλε. Έχουμε πολύ iron έτσι κι αλλιώς. Ωραία. Και τώρα θα φτιάξουμε και πανοπλία λογικά. Κάτσε να φάω εγώ λίγο επειδή. Λογικά, σίγουρα. Απλά πρέπει να βρούμε κι άλλο coal. Πάω να φτιάξω. Δεν έχω ξύλο εγώ. Δώσε μου λίγο. Κάτσε να φτιάξω μια pickaxe. Ναι, δώσε μου και εμένα και δώσε μου και ξύλο. Ναι, το πήρα. Ωραία, μπράβο. Ωραία, έλα πάρε. Πάρε 4 logs να φτιάξεις τις. Τέλεια. Και τώρα παιδιά, νομίζω είμαστε τέλειοι να συνεχίσουμε αυτή την υπέροχη σειρά. Εντάξει, ένα διαμάντι είναι, πως κάνεις έτσι, δεν Διονύση. Έλα μωρέ και έτσι. Ωραία. Θα φτιάξω και πανοπλία εγώ. Ναι, και μετά. Άλλο ένα iron. Για φέρ το coal, το βάλω εδώ πέρα. Ωραία. Φτιάχνω πανοπλία. Πας να βρεις coal. Έφτιαξα chest plate. Ωραία. Nice. Και είμαι και με iron εδώ πέρα. Θα φτιάξω και ένα σπαθί με... Έλα ρε, για ένα iron δεν μπορώ να φτιάξω και εγώ chest plate. Ωραία, εντάξει. Όχι, άκυρε, για ένα iron ακόμα. Ωραία. Το πήρε μπρο. Το πήρε. Έχει βάλει auto click. Όχι, δεν έχω βάλει το auto click. Το click ακόμα. Πώς έχεις βάλει? Όχι, δεν έχω βάλει. Ωραία. Shoot up. Άλλο ένα θέλω και θα μου και σπαθί. Ωραία, στο αφήνω αυτό. Ωραία. Ωραία, εγώ θέλω άλλα 2 για να φτιάξω σπαθί κι εγώ. Έχω πολύ ξύλο, μπορώ να το βάλω αυτό να καίγεται. Αφού είχα μαζέψει πολύ. Γιατί πήγα να φτιάξω σπαθί έτσι? Τι Παναγία μου! Έτσι φτιάχνει το σπαθί. Ναι, φυσικά και φτιάχνεται έτσι. Διονύση, έλεος. Εντάξει φίλε, μισκλή. Όχι, χωρίς πλάκα, όντως. Ναι. I don't love the way you... Έλα ρε, για ένα ξυλάκι, για ένα stick δεν μπορώ. Έλα, πάρ' το. Είναι πως όχι. Ποιο? Εντάξει, πάρ' το. Α, όχι, έφτιαξα. Φέρτε μου πίσω τότε. Τόδα. Παναγία. Ας το καλύτερα, πάμε για stick mine. Έχω πάρει φούρνο, έλα, τελείωνε. Πάμε για mine ρε εδώ πέρα να κάνουμε. Εκεί πέρα δεν συνεχίζει. Να κάνουμε ρε φλα... Οκ, εντάξει, καλά. Καλά, εντάξει, έρχομαι κάτω. Έλα. Όντως τώρα. Όχι, όχι, πλάκα έκανα. Α, εντάξει, ανεβαίνω πάνω. Μαλάκα. Μάζεψε λίγα μπλοκ. Είναι μία. Shit. Sorry. Ρε, μου σπρώχνεις. Μαλάκα, φάση. Ανέβαλα το άλλο νερό. Creeper! Πώς έχει εκεί Creeper! Ρε, θα με τρελάνετε! Δεν έφαγα ντάμα. Έφαγα ντάμας, αλλά και πάλι. Γιατί έχει Creeper εκεί, πώς πήγε το Creeper? Ρε, μου το εξηγείτε αυτό το πράγμα. Κάποιος ρε φίλε σας. Αλλά... Ω, καλά, ακούω ήχους εγώ όμως στη σπηλιά. Α, από εδώ συνεχίζει ρε η σπηλιά. Αλφα. Βλέπω iron. Πάω να πάρω το iron, οκ, πάω να το πάρω.
Ψάχνουμε μες στις φυλές. Ψάχνω τόσα διαμάντια. Πού είστε? Όχι, εδώ συνεχεί. Διαμάντια ρε μαλά, ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Και άλλα διαμάντια λίγο πιο κάτω σε αυτό το μικρό άγγι. Και είναι όμως λίγο από λάβα τα διαμάντια. Ρε Δημήτρουλα. Έλα. Λοιπόν, παιδιά μου, βρήκα διαμάντια. Αλλά θα χρειαστώ πέτρα για να τα καλύψω με τη λάβα. Για να καλύψω τη λάβα. Εγώ βρήκα 3 gold. Πού είσαι ρε μπρο? Έχω κατεβεί κάτω ρε φίλε. Κάτω είμαι κι εγώ. Ναι, το πήρα στο διαμάντι. Ρε, το πού πήρα. είσαι? Πάμε λίγο. Λα, παιδιά, sorry. Όπα. Ναι, έχω κατεβεί κάτω. Ναι, κι εγώ κάτω είμαι. Ναι, έχω κατεβεί πολύ κάτω. Έχω σε ένα μεγάλο έτσι... It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Γιατί έπρεπε να έχω εκεί? Καλά, τόσο πάμε. Ανεβαίνω πάλι πάνω επειδή δεν έχει κάτι άλλο από ό,τι φαίνεται. Δεν παίζει να έχει άλλα διαμάντια. Καλά, σκάβω εγώ, μπας και έχει κάτι, δεν νομίζω. Ακολούθησες λάβα, είσαι σε λάβα περίπου. Ναι, λάβα. Σε... Λάβα το πού είσαι? Πήγα κάτω σε ένα στενάκι ρε φίλε. Δεν βάζεις και εσύ τόρτσις? Α, ναι ρε νομίζω φίλε. ήταν nickname, νομίζω. Ναι, έχω κατεβεί πολύ κάτω. Έχουμε Α, πάλι πάνω. diamond! Και 2 και άλλα! Καλά. Ωραίος ρε. Πόσα έχουμε τώρα? Αλλά έχει και σκελετό εδώ πέρα, αλλά ευτυχώς δεν μπορεί να ανέβει. Βάζω και κάνα τόρτσι για να βλέπω όσο ανεβαίνω πάνω. Στην προβάλλει κανένα τόρτσο. Μια χαρά. Α, εσύ τώρα πήρε διαμάντια ρε. Ναι. Όχι. Άμα θέλει. 2 diamond και 2 διαμάντια. Τι? 2 diamond και 2 διαμάντια. Να σου πω καλύτερα, δεν θα πάω μόνος μου εδώ. Θα χαθώ σίγουρα. Οκ, πάω πίσω. Εντάξει, όλα good. Πού είσαι τώρα εσύ? Όχι, εγώ από την η λάβα. Ω, σπόνερ! Φίλε, εγώ εδώ πέρα. Άμα αν η σπηλιά συνεχίζει είναι τεράστια. Α, με πέτυχες φίλε. Μπράβο, έτσι. Βαρέσω ένα στον άλλον, έτσι, μπράβο. Έτσι, και 3 σκελετοί. Και 2 ένα στον άλλον. Βρήκα spawner από σκέλετον νομίζω. Και σε αυτό είχε ένα βιβλίο που είναι μαγεμένο βιβλίο άπειρο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό ακριβώς. Βιβλίο! Ναι, μαγεμένο. Μαγεμένο. Ναι, μαγεμένο. Τι γράφει? Λέει, απλά λέει πως το λένε άπειρο. Άπειρο, infinity. Μαγεμένο, ναι, infinity. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Infinity ρε, το... Και αρχά στο Minecraft συνεχίζονται. Το Infinity μήπως είναι αυτό που βάζει, που σου δίνει παραπάνω. Α, βρήκα βένι από εδώ. Ναι, σιγά μην είναι και το Infinity Stone. Τι? Σιγά μην είναι και το Infinity Stone. Βλέπω το nickname σου. Τι που είσαι? Καλά, εγώ συνεχίζω λίγο. Ναι, προχώρα από εκεί είμαι, προχώρα. Έλα. Ναι, βρεθήκαμε. Ναι, το είδα, ναι. Έλα. Εδώ είναι το spawner. Πήγα πες τη λάβα. Α, είναι zombie spawner. Δεν έχει σπονάρει ούτε ένα zombie εδώ πέρα. Α, έχει φως από τη λάβα, γι' αυτό. Ναι. Εγώ ξέρω, την εξερευνήσαμε όλη τη σπηλιά. Iron. Από εδώ δεν έχουμε πάει, από εδώ κάτι. Όπα ρε, όχι, μην πας από εκεί. Α, ναι, μην πας. Από εδώ? Από εδώ δεν ξέρω αν έχουμε πάει. Δεν έχουμε πάει ρε. Με τίποτα. Ναι. Άμαν. Αμάν, σκοτώθηκα, Παναγία μου. Ω, κι άλλο spawner. Αράχνη. Και 2 chest. Golden apple, it's only golden apple, κι άλλο golden apple.
Βρήκα golden apple και enchanted golden apple. Oh my god! Πάρτε και το redstone, πάρε και τα bones. Εγώ βρήκα 4 ράβδους χρυσού. Και έχει και gold και coal και σπόρους τα πάντα. Φίλε, κοιτάξτε παιδιά, enchanted golden apple. Για, πέτα να το δω. Το πετάω εδώ. Wow. Και έχω βρει και 2 gold apples, αυτά τα κλασικά. Γκαπλής. Ωραία. Έχω κι εγώ 9 χρυσό άψητο και 4 ψημένο. Γιατί βρήκαμε 3 spawners αυτό το επεισόδιο. True. 3 spawners, τι λέει ρε. Wow. Κολόφαρδι. Κάνε άκρη να βάλω. Λάβα, ήρθε η ώρα να κλείσεις. Ναι. Αντίο. Ωραία φίλε, και όλα αυτά επειδή δεν... Κανονικά τώρα θα φεύγαμε. Αλλά... δεν είναι... κι άλλο! Αυτό παίζει να είναι vein τώρα. Όχι, δεν είναι vein. Γαμώτο. Χάρηκα. Α, όχι, είναι. Είναι! Ωραίος. Εγώ εξερευνώ λίγο το δίπλα βάση και βρω... Ωραία φίλε. Τι άλλο. Κι άλλο gold. Μπρο μου! Εξερευνώ λίγο τη δουλειά εγώ. Είναι vein να χαρώ. Είναι vein. Ναι ρε φίλε. Ωραία φίλε, βεϊνάρα. Πες να μου δώσω 5-6 gold. Βεϊνάρα. Εντάξει, το παραχέσαμε. Ωραία φίλε, ναι μου έδωσε, έχω 21 άψη το gold. Εδώ είναι full redstone. Αλλά είναι άχρηστο. Άκουσα για ράχνη. Α, εδώ είσαι. Α, εδώ έχει πάει κάτω εδώ. Έχει και iron. Και από εδώ δεν έχουμε πάει. Διονύση, έχουμε πάρα πολύ, είναι τεράστια αυτή η σπηλιά. Ωραίος. Δεν έχει τίποτα εδώ. Άκυρο, δεν έχει τώρα. Οκ. Εδώ δεν έχει τίποτα, απλά μια μικρή λαβίτσα είναι. Ναι. Ρε, γιατί έχει αράχνης εδώ πέρα, να μου πεις έχει spawner. Εντάξει. Πες να έχει spawner, ρε. Ναι, κι άλλο spawner! Εντάξει, ρε φίλε. Τέταρτο! Κι άλλο γκάπι! Κι άλλο γκάπι! Όντως. Ναι, το πήρα. Το πήρες. Και iron. Ωραία, Παναγία μου. Πήρες iron ρε, βλέπω, πονηρού. Αφήνω πράγματα που δεν χρειάζομαι εδώ οπωσδήποτε. Τα αφήνω. Ό,τι δεν χρειάζομαι. Βάρκα εδώ. Και τη βάρκα δεν θέλω. Κι άλλο γκοντάπουλο, όντως θέλω. Ναι, το βρήκα. Και έχει και gold εδώ πέρα. Το τέτοιο. Τι. Diamond στολή λόγου και εγώ θέλω λόγου και θα πάρω. Α, κάτσε, παίρνω και τη χρυσή που είχα για σένα. Μπα, δεν θέλω. Εγώ δεν θέλω λόγο, εντάξει. Καλά, εντάξει. Εσύ όχι. Μια χαρά. Κι άλλο spawn. Γιατί φυσικά βρήκαμε 4 spawn. 4 spawners. Από εδώ πήγες. Φίλε, είμαστε ό,τι καλύτερα, είμαστε κομπλαδούρες. Διαμάδια ψάχνουμε τώρα. Εντάξει, βρούμε, δεν βρούμε. Βρήκαμε, αλλά... Έχω 2 diamonds, εσύ πόσα? 2. 2. Ναι. Okay. Μια χαρά, 4 diamonds. Και άλλα 2 που έχουμε στη βάση? 6. Μπορούμε να φτιάξουμε diamond pickaxe και 2. Αλλά τι να την κάνουμε τώρα την diamond pickaxe? Α, ναι, να πάμε nether. Να πάμε nether. Γιατί μπορεί το επόμενο επεισόδιο να είναι nether. Μπορεί. Είναι εντάξει, το λέω εντάξει, δεν είναι. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι, μπορεί. Ξέρω εγώ. Εγώ να ξέρεις δεν έχω άλλο. Α, έχω φαγητό άκυρο. Βασικά έχω ένα ψωμί. Wow. Έλα, νομίζω τελειώσαμε, δεν έχει κάτι. Ναι, δεν παίζει να την εξερευνήσαμε όλοι. Να, εδώ είναι και τα άσχημα. Και τώρα το δύσκολο της υπόθεσης. Να βγούμε. Σπονούν ρε καλαμάρι. Θα το σκοτώσω για να κάνουμε τις πινακίδες μας τέτοια. Ναι, θα τις κάνουμε πιο glowy. Χρωματιστές πάλι. Να φωτίζουν. Gold εκεί πέρα, αλλά τώρα ποιος το χέζει. Ούψ. Άντε πάμε. Άμα! Ένα full damage να φάω, όχι πέθανα. Γιατί πόσο ζωή έχεις? Είμαι full, αλλά... Και πάλι.
Από εκεί πάμε. Συνταγμένες είμαστε. Δεν ξέρω, δεν πιστεύω πολύ. Ναι, μετά δεν μπορώ να θυμηθώ. Ξέρεις κάτι, απλά έλα εδώ ρε μπρο. Πού? Εγώ ανεβαίνω full πάνω και σκάβω απλά. Οκ, εντάξει. Μας ακολουθάει και ένα ζόμπι. Εντάξει, δεν μας νοιάζει αυτή τη στιγμή. Ανεβαίνω κι εγώ φάνω, περίμενε με λίγο. Έλα από το πλάι, δίπλα να είμαστε. Ναι, αυτό προσπαθώ να κάνω. Συγγνώμη που σας διακόπτω λίγο από η συνέχεια. Απλά μέχρι τώρα βλέπετε όλα καλά, όλα ανθυρά. Εντάξει, απλά δείτε τι συνέχεια. Για να μην μας λέτε ότι κάνουμε και fake βίντεο, όχι τίποτα άλλο. Έκανα βλακεία. Όχι, νερό εδώ πέρα. Ναι, βγήκαμε στη θάλασσα. Όχι. Γκλόου καλαμάρι. Ή υποβρύχια τέτοια. Υποβρύχια σπηλιά. Τι όντως? Ψοφάω εγώ. Τόσο μαγειρεμένοι είμαστε. Όχι, ψόφισα. Μην πεθάνεις, μαλάκα. Ψόφισα. Ρε, γιατί φίλε. Όπιστα. Σιγά σιγά. Βοήθεια. Πέθανα. Όχι ρε. Όχι ρε φίλε. Κάτσε να πεθάνω κι εγώ μια. Πού είσαι? Πού είσαι? Έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Πού είσαι? Λοιπόν παιδιά, δεν έκανα ποτέ outro εγώ με το Διονύση, οπότε θα το κάνω τώρα. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, άμα σας άρεσε πατήστε like, κάντε και ένα subscribe. Γράψτε μου και στα comment τι άλλο θα θέλετε να κάνουμε, γιατί θα συνεχιστεί η σειρά. Επειδή πεθάναμε δεν σημαίνει ότι θα τη σταματήσουμε. Απλά θα είμαστε 2 βήματα πιο πίσω. Τέλος πάντων, πηγαίνετε κάτω και ένα subscribe στο φίλο μου τον Διονύση, το οποίο θα έχω το κανάλι του στην περιγραφή. Και το part 3 θα ανέβει στο δικό του κανάλι, οπότε αν θέλετε να το δείτε πατήστε την εγγραφή. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Τα λέμε. Ψι, νομίζετε ότι θα σας άφηνα έτσι? Πάρτε και κάποια bloopers από όλο το βίντεο. Ψόψα! Δεν ψόψα. Γιατί τόσο νωρίς φίλε? Λάμπεις και κόλλ. Εγώ δεν λάμπω. Έλα, έβαλα τόρτ, δεν μπορούν να σπονάρουν άλλοι. Δεν ψοφάει! Το μιγάρο, μόλις δεν έχω πουλάγια. Κονγκφου πάντα. Να σου πω, έχουμε να κάνουμε και ένα βίντεο, ρε. Δεν ψόφισα. Πήρα το πρώτο αερόν. Κι εγώ. Πώς κάνουμε έτσι? Δύσκολο να πεθάνουμε, δύσκολο. Ωραία, μου το κέρδο, ωραία. Μου το πήρε το αέρο μέσα στα χέρια. Μα πώς το παίρνεις, δεν γίνεται. Ναι. Εδώ φοντάμα.